Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, εγκαινιάζουμε σήμερα το κεντρικό εκλογικό περίπτερο του ΚΚΕ εδώ στο Σύνταγμα και μπαίνουμε στην τελική ευθεία των ευρωεκλογών της 9ης Ιουνίου που θα διεξαχθούν σε 4 εβδομάδες. Προχωράμε μπροστά με την ορμή των μεγάλων αγώνων που ξεσκέπασαν τα ψεύτικα τα λόγια τα μεγάλα των κομμάτων που στηρίζουν την Ευρωπαϊκή Ένωση και στρίμωξαν την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, την ορμή των ταξικών αναμετρήσεων για τους μισθούς, τα μεροκάματα, για τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας ενάντια στους αντεργατικούς νόμους που έγιναν το προηγούμενο διάστημα, την ορμή των τριών μεγάλων πανεργατικών απεργιών στις 28 Φλεβάρη, στις 17 του Απρίλη και της Πρωτομαγιάς, αλλά και των ηρωικών αγώνων που διεξάγονται αυτή τη στιγμή, όπως των εργατών της ΛΑΡΚΟ και των οικογενειών τους ενάντια στο κλείσιμο, την απόλυσή τους, το ξεσπίτωμά τους, τους εργαζόμενους που πριν δύο μέρες υποδέχτηκε εδώ η εργατική τάξη και ο λαός της Αθήνας, της ΛΑΡΚΟ, μια στρατηγική σημασία επιχείρησης που ακόμη και κλειστή συνεχίζει να κερδοφορεί. Αυτή είναι, φίλες και φίλοι, η ανάπτυξη και οι επενδύσεις που όλοι μαζί, η Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, ΚΙΝΑΛ και οι υπόλοιποι, κλείνουν σε όλες τις πτώσεις και λένε ότι φέρνει δουλειές και καλυτερεύει τους μισθούς. Επιβεβαιώνεται ξανά ότι δεν υπάρχει πολιτική που να μπορεί να εξυπηρετήσει και το κεφάλαιο και τους εργαζομένους. Τα συμφέροντά μας είναι ασυμβίβαστα, αφού για να κερδίσει ο ένας πρέπει να χάσει ο άλλος. Αλλά και των κινητοποιήσεων των φοιτητών για τα σύγχρονα μορφωτικά τους δικαιώματα, ενάντια στην εμπορευματοποίηση της παιδείας, αγώνας που κλιμακώνεται σε λίγες μέρες με τη διεξαγωγή των φοιτητικών εκλογών, με στόχο να αναδειχθεί ξανά η πανσπουδαστική πρώτη δύναμη με ενισχυμένες τις δυνάμεις της. Ή τον αγώνα και την ορμή των βιοπαλλεστών αγροτών, με επίκεντρο τις σύγχρονες ανάγκες τους, ενάντια στην ΚΑΠ της ΕΕ που φέρνει το σίγουρο ξεκλήρισμά τους, τους αγωνιστές υγειονομικούς που αντιδρούν στο απαράδεκτο μέτρο των απογευματινών χειρουργείων. Φίλες και φίλοι, παίρνουμε δύναμη από αυτούς τους αγώνες, από την ελπιδοφόρα επαφή και συμπόρευση με νέες δυνάμεις, μέσα στο μαζικό κίνημα, μέσα στους τόπους δουλειάς, στα συνδικάτα, αλλά και στις γειτονιές, στα πανεπιστήμια, με ανθρώπους που μέσα από τη δική τους πορεία καταλήγουν στο συμπέρασμα ότι τώρα πρέπει να μπουν στη μάχη με το ΚΚΕ ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τις δυνάμεις που τη στηρίζουν, όλους εκείνους που κάνουν νόμο το άδικο. Φίλες και φίλοι, η σκέψη μας και η καρδιά μας βρίσκεται με τον Παλαιστινιακό λαό. Παρακολουθούμε με κομμένη την ανάσα της εξελίξης στη λωρίδα της Γάζας, στην περικυκλωμένη Ράφα, όπου εκτελήσεται το πιο πρόσφατο αποτροπιαστικό επεισόδιο μιας αιματηρής γενοκτονίας του κράτους κατακτητή του Ισραήλ. Κράτος κατακτητής που το σπονσοράρουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση ενάντια στον Παλαιστινιακό λαό. Ενώνουμε τις φωνές μας με τους λαούς όλου του κόσμου που απαιτούν άμεσο τέλος της γενοκτονίας, αποχώρηση των δυνάμεων κατοχής από τη Γάζα, από όλα τα Παλαιστινιακά εδάφη. Κλιμακώνουμε την πάλη και την αλληλεγγύη για ελεύθερη Παλαιστίνη, για αναγνώριση του Παλαιστινιακού κράτους από την ελληνική κυβέρνηση. Παρακολουθούμε επίσης με μεγάλη ανησυχία τις επικίνδυνες εξελίξεις στον υπεριαλιστικό πόλεμο στην Ουκρανία, τις ειδήσεις για εμπλοκή στρατιωτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Γαλλίας στις μάχες, τις απειλές της Ρωσίας ότι θα χτυπήσει βρετανικές στρατιωτικές υποδομές και εργοστάσια παραγωγής, την εξαγγελία ασκήσεων με πυρηνικά όπλα. Καταγγέλουμε τη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ρίχνει λάδι στη φωτιά του υπεριαλιστικού πολέμου, την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και τα άλλα κόμματα, το ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ, τη Νέα Αριστερά, την Ελληνική Λύση, την Πλεύση Ελευθερίας, τα φασιστικά μορφώματα που με τη στάση τους και με την ψήφο τους στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και στο Ευρωκοινοβούλιο στηρίζουν τους υπεριαλιστικούς σχεδιασμούς. Την αποστολή όπλων και εξοπλισμού στην Ουκρανία, ακόμη και όπλων λευκού φωσφόρου, τη συμμετοχή ελληνικών φρεγατών στην αποστολή ασπίδες στην Ερυθρά Θάλασσα, στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο. Γιατί, φίλες και φίλοι, την ώρα ακριβώς που η ακρίβεια θερίζει, οι μισθοί και οι συντάξεις είναι καλυδηλωμένοι και κατατρώγονται από την ακρίβεια και τον πληθωρισμό, τη στιγμή που απέναντι στα δίκαια αιτήματα του λαού, των νέων, των αγροτών, η κυβέρνηση απαντά με δημοσιονομικές αντοχές της οικονομίας και ξύνει τον πάτο του βαρελιού, κάθε μέρα η φρεγάτα Ίδρα κοστίζει μισό εκατομμύριο ευρώ στο λαό μας. Κάθε χρόνο δαπανάει η Ελλάδα 8 δισεκατομμύρια για τις πολεμικές νατοϊκές ανάγκες. Για το ΝΑΤΟ, όπου 23 από τις 27 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι σήμερα μέλη του. Μάλιστα, φίλες και φίλοι, τώρα τελευταία, ο κύριος Μητσοτάκης, για να πείσει τον λαό μπροστά στις ευρωεκλογές, επιστρατεύει δύο επιχειρήματα.
Η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρώπη όπως λέει, είναι λέει πανταχού παρούσα σε όσα ζει ο λαός μας. Και δεύτερον, ότι αυτό που διακυβεύεται στις εκλογές είναι η σταθερότητα την οποία έχει φέρει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Και όντως λέμε εμείς, η ευρωενωσιακή στρατηγική είναι παρούσα. Παρούσα σε όλα τα προβλήματα και υπαίτια που αντιμετωπίζουν τα λαϊκά νοικοκυριά. Γιατί οι αντεργατικοί νόμοι για 13 ώρες δουλειά σε έναν και παραπάνω εργοδότες, για πλήρωτες υπερορίες, για γενίκευση της δουλειάς λάστιχο, οι πετσοκομμένοι μισθοί πατάνε σε ευρωενωσιακές οδηγίες. Γιατί η αβάσταχτη ακρίβεια, ο πληθωρισμός, είναι αποτέλεσμα του Ταμείου Ανάκαμψης, της πράσινης και ψηφιακής μετάβασης, που επιδότησαν με πακτολούς χρημάτων από το δικό μας ιδρώτα τα μεγάλα μονοπόλια. Για τη γιγαντιαία φορολογιστία σε βάρος των μισθωτών, των βιοπαλαιστών αυτοαπασχολούμενων της πόλης και της Υπαίθρου, ευθύνονται τα σύμφωνα σταθερότητας, τα μνημόνια διαρκείας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που απαιτούν ματωμένα υπερπλεονάσματα, αλλά και τα τεράστια προνόμια και φοροαπαλλαγές που χαίρει το μεγάλο κεφάλαιο, οι βιομήχανοι εφοπλιστές και διευρύνθηκαν και διατηρήθηκαν από όλες τις κυβερνήσεις διαχρονικά. Γιατί, φίλες και φίλοι, για το προδιαγεγραμμένο έγκλημα των τεμπών ευθύνεται η ευρωενωσιακή στρατηγική απελευθέρωση των σιδηροδρόμων και οι ελληνικές κυβερνήσεις που την υλοποίησαν, που θεωρούν τα απαιτούμενα μέτρα ασφαλείας κόστος, αλλά επιδοτούσαν με εκατοντάδες εκατομμύρια τον όμιλο επενδυτή για χρόνια για να μην έχει ζημίες. Και όλα αυτά σε γνώση της Ευρωπαϊκής Κομισιόν, που σήμερα επιδιώκουν να την εμφανίσουν ως μέρος της λύσης και όχι πρόβλημα. Η σταθερότητα λοιπόν που ευαγγελίζονται τα παπαγαλάκια της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν είναι άλλη παρά το συνεχές ξεζούμισμα των πολλών από τους λίγους, και για τους λίγους η μόνιμη μιζέρια, η φτώχεια, οι δυσκολίες για το λαό, παρά το γεγονός ότι οι μεγάλες επιχειρήσεις σπάνε τα ρεκόρ κερδοφορίας το ένα μετά το άλλο. Τα ψεύτικα τα λόγια τα μεγάλα, για καλές δουλειές με καλούς μισθούς, φτηνά και ποιοτικά προϊόντα, εγγυημένα εισοδήματα, τα χρυσά κουτάλια δηλαδή της σημερινής εποχής, έχουν ξεμπροστιαστεί παταγωδώς. Βελτίωση ο εργαζόμενος λαός είδε μόνο εκεί που δόθηκαν σκληρές μάχες και οι σκληρές αναμετρήσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα μονοπόλια, που ξεπερνούν και τα σύνορα των κρατών μελών κάποιες φορές, μπορούν να ασκήσουν πίεση και στις κυβερνήσεις και στα ίδια τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όπως με την μη υποχρεωτική οδηγία για τους εργαζόμενους στις πλατφόρμες, που αναγνωρίζει κάποια δικαιώματά τους, αλλά είναι στο δικό τους χέρι να τα κατακτήσουν. Ή με τους μεγάλους αγώνες των αγροτών που έθεσαν στο επίκεντρο, σαν πρόβλημα μεγάλο για εκείνους την επιβίωσή τους, την αντιλαϊκή κάπτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και εμείς από αυτό το βήμα ρωτάμε. Ποια ψήφος μπορεί να εκφράσει την πάνδημη απέτηση του ελληνικού λαού και της νεολαίας να σταματήσει τώρα η γενοκτονία του Παλαιστινιακού λαού στη Γάζα από το κράτος δολοφόνο του Ισραήλ? Η ψήφος στη Νέα Δημοκρατία, στο ΣΥΡΙΖΑ και τη Νέα Αριστερά, στο ΠΑΣΟΚ, στην Ελληνική Λύση και άλλους, που έδωσαν πράσινο φως στο Ισραήλ για τη γενοκτονία, αναγνωρίζοντάς τους ψευδεπίγραφο δικαίωμα του κατακτητή στην αυτοάμυνα? Ή η ψήφος στο ΚΚΕ, που ξεμπρόστιασε και καταψήφισε την ενίσχυση των στρατιωτικών, πολιτικών, οικονομικών σχέσεων των ελληνικών κυβερνήσεων και της Ευρωπαϊκής Ένωσης με το Ισραήλ, που μπήκε μπροστά ώστε να εκφραστεί κύμα αλληλεγγύης στον Παλαιστινιακό λαό? Ποια ψήφος μπορεί να εκφράσει την καταδίκη στον υπεριαλιστικό πόλεμο στην Ουκρανία μεταξύ Ευρωατλαντισμού και της καπιταλιστικής Ρωσίας, ενός πολέμου που γίνεται με το αίμα του Ουκρανικού και του Ρώσικου λαού και με συνέπειες που ζουν οι λαοί όλης της Ευρώπης, προς όφελος των ομίλων, της πολεμικής βιομηχανίας και της ανοικοδόμησης, για τους δρόμους της ενέργειας, για γεωπολιτικά στηρίγματα? Εκείνοι όλοι που ψήφισαν τις πολεμικές πιστώσεις πάνω από 78 δισεκατομμυρίων ευρώ, την αποστολή όπλων και οβίδων, που χειροκρότησαν την αντιδραστική κυβέρνηση του Ζελένσκι και τα διάφορα φασιστικά αζωφικά τάγματα? Ή εκείνοι που θεωρούν το ΝΑΤΟ ιερή αμυντική σημασία? Ή το ΚΚΕ, που μαζί με τους λαούς και τους εργαζομένους της Ευρώπης κινητοποιείται ενάντια στον υπεριαλιστικό πόλεμο και απαιτεί την απεμπλοκή της χώρας μας από τους επικίνδυνους σχεδιασμούς, απαιτεί να γυρίσει πίσω η φρεγάτα Ύδρα? Ποια ψήφος μπορεί να εκφράσει τον αγώνα του λαού μας για πραγματικές αυξήσεις στους μισθούς, ενάντια στην ακρίβεια, ενάντια στους ειδικούς φόρους κατανάλωσης σε ρεύμα και καύσιμα, ενάντια στους πληστηριασμούς λαϊκών κατοικιών? Σε εκείνους που υπερψήφισαν το υπερμνημόνιο του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας? Σε εκείνους που ενέκριναν τους ειδικούς φόρους, το δικαίωμα των κορακιών, των τραπεζών και των φαντς να παίρνουν τα σπίτια του λαού, με το πρόσχημα μάλιστα ότι αποτελούν ευρωενωσιακές οδηγίες? Ή στο ΚΚΕ, που βρίσκεται σε κάθε μικρότερη και μεγαλύτερη διεκδίκηση, αγώνα και πάλι για να μπουν εμπόδια σε όλα αυτά που απεργάζεται η Ευρωπαϊκή Ένωση και τα κόμματα που τη στηρίζουν?
Γιατί σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση που είναι όργανο των συμφερόντων των λίγων, των πλουσίων, του μεγάλου κεφαλαίου, ποιος μπορεί να υπερασπιστεί τα συμφέροντα των πολλών, της λαϊκής πλειοψηφίας? Η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Αριστερά, το ΠΑΣΟΚ, η ΝΑΛΗ, η Ελληνική Λύση του Βελόπουλου, που μαζί με τους υπόλοιπους 703 ευρωβουλευτές του Ευρωκοινοβουλίου ψήφισαν υπέρ των λόμπι των επιχειρηματιών, ή το ΚΚΕ που πήγε κόντρα και ενάντια σε αυτές τις ψήφους? Γνωρίζουμε, φίλες και φίλοι, ότι για κάποιους τα ερωτήματα που θέσαμε είναι ρητορικά. Όμως γνωρίζουμε ότι υπάρχουν πολλοί ακόμη που το σκέφτονται και πρέπει να τους πούμε ακόμη κάτι. Κάθε άνθρωπος που προβληματίζεται σήμερα έχει συμφέρον να ενισχύσει το ΚΚΕ. Ακριβώς γιατί το ΚΚΕ είναι αντίπαλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί θα του πούμε την αλήθεια χωρίς περικοκλάδες. Γιατί το ΚΚΕ μπορεί με συνέπεια, με σταθερότητα και μαχητικότητα να υποστηρίξει την πάλη για τα σύγχρονα δικαιώματα και τις ανάγκες των εργαζομένων, της νεολαίας. Ακριβώς γιατί δεν έχουμε δεσμεύσεις με τους ομίλους, με τους μεγαλοεπιχειρηματίες. Δεν υλοποιούμε τις απαιτήσεις τους, αλλά τις αντιπαλεύουμε. Τα λαϊκά συμφέροντα, φίλες και φίλοι, υπερασπιστήκαμε με τις πάνω από 230 ομιλίες στην Ολομέλεια του Κοινοβουλίου, με τις δεκάδες εκδηλώσεις που διοργανώσαμε μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο, με τις πάνω από 300 ερωτήσεις που καταθέσαμε. Και μπορούμε να το κάνουμε αυτό και να τα βάλουμε με την Ευρωπαϊκή Ένωση, να ξεσκεπάσουμε τα άπλυτα αυτού του εχθρικού για το λαό οργανισμού, ακριβώς γιατί είμαστε με την πλευρά του λαού, με την πλευρά των πολλών, με την πλευρά της ταξικής πάλης, με τη σωστή πλευρά της ιστορίας. Σε αυτές λοιπόν, φίλες και φίλοι, τις λίγες εβδομάδες που μένουν, πάμε δυνατά να φτάσει το κάλεσμα για συσπήρωση και συμπόρευση με το ΚΚΕ σε κάθε χώρο δουλειάς, σε κάθε λαϊκή γειτονιά και σπίτι. Πιο δυνατό ΚΚΕ, γιατί είναι η μόνη γνήσια εργατική λαϊκή αντιπολίτευση σε όλα αυτά που θα είναι εδώ και την επόμενη μέρα. Και εκεί που παίρνονται οι αντιλαϊκές αποφάσεις, αλλά πολύ περισσότερο εκεί που ανατρέπονται αυτές οι αποφάσεις, στους δρόμους του αγώνα. Πολύ πιο δυνατό ΚΚΕ στις ευρωεκλογές, που είναι μήνυμα ελπίδας και στους άλλους λαούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που ξεχύθηκαν στους δρόμους του αγώνα ενάντια στην πολιτική που τσακίζει τη ζωή τους. Είτε τη διακυβέρνηση ασκούν φιλελεύθερες, είτε σοσιαλδημοκρατικές, είτε δίθεν αριστερές ή εθνικιστικές και ακροδεξιές κυβερνήσεις. Που θα είναι μήνυμα στις ζωντανές δυνάμεις που μέσα στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης αντιπαλεύουν αυτή τη διακρατική ένωση του κεφαλαίου και το σύστημα της εκμετάλλευσης. Αντιπαλεύουν τα μονοπόλια, πολλές φορές σε δύσκολες συνθήκες διώξεων, περιορισμών, αντικομουνισμού. Μήνυμα ότι υπάρχει άλλος δρόμος. Ο δρόμος για την Ευρώπη των εργαζομένων, των νέων, των λαών, της ειρήνης και της αλληλεγγύης, της Ευρώπης του σοσιαλισμού. Όλοι λοιπόν στη μάχη, με το ψηφοδέλτιο του ΚΚΕ στο χέρι, από εδώ, από το κεντρικό περίπτερο, από τα υπόλοιπα εκλογικά περίπτερα που εγκαινιάζονται αυτές τις μέρες στους Δήμους και τις γειτονιές της Αττικής. Ένα ψηφοδέλτιο που αποτελείται από δοκιμασμένους αγωνιστές και αγωνίστριες, εργάτες, αγρότες, φοιτητές, νέους και νέες, από ανθρώπους της τέχνης, του πολιτισμού, των επιστημών, του αθλητισμού, ανθρώπους μπροστάριδες στους αγώνες, ο καθένας το μετερίζει του. Ένα ψηφοδέλτιο χωρίς ευκαιριακές μεταγραφές, που πολλές έχουν δει τα μάτια μας αυτό το τελευταίο διάστημα και μας φέρνουν τρόμο, χωρίς υποψήφιους που διώκονται για σκάνδαλα. Στις 9 Ιουνίου λοιπόν ρίχνουμε το ψηφοδέλτιο του ΚΚΕ στην κάλπη, λέγοντας ως εδώ την Ευρωπαϊκή Ένωση και στα κόμματα που τσακίζουν τη ζωή μας. Καλή δύναμη, καλούς αγώνες, με ΚΚΕ πολύ πιο δυνατό. Γεια χαρά!